θα πούμε δύο ταυτότητες ακόμα. Το α και β στην τρίτη είναι ίσο με α και β και όλο στην τρίτη μείον 3αβ επί α και β. Αντίστοιχη ταυτότητα υπάρχει και για το α τρίτη μείον β τρίτη. Ισούται με α μείον β στην τρίτη και 3αβ επί α μείον β. Για την ταυτότητα αριθμό 13 γράφουμε το άθροισμα δύο κύβων ως συνάρτηση του α και β και του α επί β. Για την ταυτότητα 14 γράφουμε τη διαφορά δύο κύβων ως συνάρτηση του α μείον β και του α β. Θα αξιοποιήσουμε δύο γνωστές ταυτότητες. Η μία είναι η ταυτότητα που μας δίνει τον κύβο αθροίσματος. Με τι ισούται το α και β και όλο στην τρίτη. Αυτές είναι δύο γνωστές ταυτότητες. Αξιοποιώντας αυτές τις ταυτότητες θα αποδείξουμε την 13 και την 14. Ας ξεκινήσουμε από την 13 να κάνουμε την απόδειξη. Πώς θα αποδείξουμε την ταυτότητα 13. Θα ξεκινήσουμε από το πρώτο μέλος να πάμε στο δεύτερο με πράξεις ή θα ξεκινήσουμε από το δεύτερο μέλος, θα κάνουμε πράξεις και θα καταλήξουμε στο πρώτο μέλος. Θα κάνουμε πράξεις στο δεύτερο μέλος. Το δεύτερο μέλος είναι πιο πολύπλοκο. Είναι πιο εύκολο να ξεκινάμε από κάτι πολύπλοκο και να πηγαίνουμε σε κάτι πιο απλό. Γράφουμε λοιπόν το δεύτερο μέλος. Με τι είναι ίσο. Με τι ισούται το α και β και όλο στην τρίτη. Εφαρμόζουμε τη γνωστή ταυτότητα και έχουμε α τρίτης και 3α τετράγωνο β και 3αβ τετράγωνο και β τρίτης. Μετά πώς θα συνεχίσουμε, ποια άλλη πράξη θα κάνουμε. Συνεχίζουμε με την επιμεριστική ιδιότητα. Μείον 3αβ επί α είναι ίσον με το μείον 3α τετράγωνο β και μείον 3αβ επί β είναι ίσο με το μείον 3αβ τετράγωνο. Στη συνέχεια φεύγει τίποτε. Το 3α τετράγωνο β απλοποιείται με το μείον 3α τετράγωνο β και το 3αβ τετράγωνο με το μείον 3αβ τετράγωνο και μένει α τρίτης και β τρίτης και έτσι αποδείξαμε την ταυτότητα. Με παρόμοιο τρόπο αποδεικνύεται και η 14, ξεκινάμε δηλαδή από το δεύτερο μέλος, εφαρμόζουμε την ταυτότητα τη γνωστή α μείον β και όλο στην τρίτη και κάνουμε και την επιμεριστική ιδιότητα 3αβ επί α είναι ίσο με το 3 α τετράγωνο β, συν 3αβ επί μείον β, μείον 3αβ τετράγωνο, το μείον 3α τετράγωνο β και το συν 3α τετράγωνο β απλοποιείται, το συν 3αβ τετράγωνο μείον 3αβ τετράγωνο απλοποιείται και έχουμε α τρίτης μείον β τρίτης. Και έτσι αποδείξαμε αυτές τις δύο σημαντικές ταυτότητες. Σε αυτή την άσκηση μας δίνουν ότι το α και ένα δι α είναι ίσο με 5, και μας ζητάνε να υπολογίσουμε την παράσταση α τετράγωνο και ένα δια τετράγωνο. Ποια ταυτότητα να χρησιμοποιήσουμε. Εμείς ζητάμε το άθροισμα των τετραγώνων δύο αριθμών και γνωρίζουμε το άθροισμα των αριθμών. Υπάρχει μια τέτοια ταυτότητα ότι το α τετράγωνο και β τετράγωνο είναι ίσο με α και β στο τετράγωνο μείον 2αβ. Βέβαια ξέρουμε το άθροισμα α και β, θα δούμε αν γνωρίζουμε το γινόμενο αβ. Πώς θα γράψουμε το α τετράγωνο και ένα δι α τετράγωνο. Θα το γράψουμε α τετράγωνο και ένα δι α και όλο το τετράγωνο και θα εφαρμόσουμε αυτήν την ταυτότητα. Ποιο θα παίξει το ρόλο του α και ποιο το ρόλο του β. Αντί για α έχουμε το ίδιο το α, αντί για β έχουμε το 1 προς α. Λέει λοιπόν α και β στο τετράγωνο μείον 2αβ, τι θα γράψουμε εμείς. Είναι ίσο με α και ένα δι α και όλο το τετράγωνο, μείον 2α, αντί για β βάζουμε το 1 προς α. Οπότε το α επί 1 δι α θα φύγει, ισούται με 1, και το α και 1 δι α με τι είναι ίσο. Το α και 1 δι α μας το δίνει εκφώνηση της άσκησης, είναι ίσο με 5. Άρα θα έχουμε 5 στο τετράγωνο, μείον 2, επί το α επί 1 δι α είναι ίσο με 1. Άρα έχουμε 25 μείον 2, 23. Τι θα κάνουμε στο δεύτερο ερώτημα α τρίτης και 1 δια α τρίτης. Να το γράψουμε α τρίτης και 1 προς α και όλο στην τρίτη και μετά ποια ταυτότητα γνωρίζουμε με τι ισούται το α τρίτης και β τρίτης. Το α τρίτης και β τρίτης ισούται με α και β και όλο στην τρίτη μείον 3αβ επί α και β. Τι θα γράψουμε τώρα. Με τι ισούται το α τρίτης και 1 δια α και όλο στην τρίτη. Α και 1 δια α και όλο στην τρίτη μείον 3α αντί για β βάζουμε το 1 δια α επί α και 1 δια α αντί για α και β. Και τώρα μπορούμε να αντικαταστήσουμε. Το α και 1 δια α είναι ίσο με 5. 5 στην τρίτη μείον 3 επί. Το α επί 1 δια α
φεύγει, είναι ίσο με 1, επί 1 λοιπόν, επί και το α επί 1 δι α είναι ίσο με 5. 5 στην τρίτη είναι ίσο με 125 μείον 3,5, 15, ίσον 110. Τώρα να λύσουμε το τρίτο ερώτημα. Θα βρούμε την α μείον 1 δι α και όλο στο τετράγωνο. Με τι ισούται το α μείον 1 δι α και όλο στο τετράγωνο? Ποια ταυτότητα θα χρησιμοποιήσουμε? Μπορούμε να εφαρμόσουμε δύο ταυτότητες στην πραγματικότητα, και το α μείον β στο τετράγωνο ίσο με α τετράγωνο μείον 2αβ και β τετράγωνο, και ισούται με α και β στο τετράγωνο μείον 2αβ. Ποιο τρόπο να κάνουμε πρώτον? Ας εφαρμόσουμε πρώτον την ταυτότητα α μείον β στο τετράγωνο ίσο με α τετράγωνο μείον 2αβ και β τετράγωνο. Με τι θα ισούται το α μείον 1 δι α και όλο στο τετράγωνο? Εφαρμόζουμε την πρώτη ταυτότητα και έχουμε α τετράγωνο μείον 2α επί 1 δι α αντί για αβ, συν 1 δι α τετράγωνο αντί για β τετράγωνο. Το α επί 1 δι α είναι ίσο με 1. Στην αρχή έχουμε α τετράγωνο και 1 δι α τετράγωνο μείον 2 επί 1. Όμως το α τετράγωνο και 1 δι α στο τετράγωνο, με τι είναι ίσο? Στο πρώτο ερώτημα έχουμε βρει ότι είναι ίσο με 23. Το αντικαθιστούμε. Αφού από το α ερώτημα ξέρουμε ότι α τετράγωνο και 1 δι α τετράγωνο είναι ίσο με 23. Τώρα δεύτερο τρόπο, να αξιοποιήσουμε τη δεύτερη ταυτότητα. Τι θα γράψουμε? Είναι ίσο με α και 1 δι α και όλο στο τετράγωνο μείον 2α επί 1 δι α. Αξιοποιούμε αυτή την ταυτότητα. Το α και 1 δι α με τι είναι ίσο? Από την υπόθεση είναι ίσο με 5, οπότε το α και 1 δι α στο τετράγωνο είναι ίσο με 5 στο τετράγωνο μείον 2 επί 1. Το α επί 1 δι α είναι ίσο με 1, άρα έχουμε 25 μείον 2 ίσον 23. Βρήκαμε λοιπόν το ίδιο αποτέλεσμα. Κάπως έτσι αντιμετωπίζουμε αυτές τις ασκήσεις, γνωρίζουμε το άθροισμα και στην πραγματικότητα γνωρίζουμε και το γινόμενο των δύο αριθμών. Το α επί 1 δι α είναι ίσο με 1. Οπότε γνωρίζουμε το άθροισμα και το γινόμενο, άρα αξιοποιούμε τους τύπους που είπαμε, δηλαδή με τι ισούται το α τετράγωνο και β τετράγωνο, το άθροισμα των τετραγώνων, ως συνάρτηση του αθροίσματος και του γινωμένου δύο αριθμών. Επίσης το άθροισμα των κύβων, ως συνάρτηση του αθροίσματος και του γινωμένου δύο αριθμών.